Χαίρετε πάντες. Σήμερον ευαγγελιούμε τον Ιησούν Χριστόν. Εν αρχαί εν ο Ιησούς Θεός. Έχει δε ο Θεός τρία πρόσωπα. Ο Πατέρ, ο Υιός και το Πνεύμα το Άγιον. Αΐ εν ο Ιησούς Υιός του Θεού. Αΐ. Υιός αιώνιος του Θεού εν ο Ιησούς. Ουκ εν άνθρωπος εν αρχαί, αλλά μόνον Θεός εν. Επόιεσεν δε ο Θεός τον ουρανόν και την γην, και επόιεσεν τον ανθρώπων. Άρσεν και θέλει επόιεσεν αυτούς. Και είδεν ο Θεός τα πάντα όσα επόιεσεν, και τα πάντα όσα επόιεσεν εν καλά. Καλαλίαν, καλίστα. Ο Θεός είπεν ότι τα πάντα καλαλίαν εστιν, τα πάντα καλίστα εστιν. Έθετο ο Θεός τους ανθρώπους εν το παραδείσο, και είπεν τους ανθρώπους, ιδού, εν ταύθα ήσιν πολλά ξύλα, πολλοί καρποί. Αλλά με φάγετε από του καρπού του ξύλου, ο εν μέσω του παραδείσου εστιν. Εάν φάγετε από του καρπού, θανάτω αποθανείστε. Αλλά ιδού όφης είπεν ότι με ακούετε του Θεού. Εάν φάγετε από του καρπού, ου θανάτω αποθανείστε. Έσεστε ως Θεοί, γινώσκοντες καλών και πονερών. Ως Θεοί έσεστε. Οι άνθρωποι ουκ έθελον ακούειν του Θεού. Οι άνθρωποι έθελον γενέσθαι Θεοί. Ουκ έσαν ταπεινοί, αλλά hyψηλότατοι. Έθελον γενέσθαι Θεοί. Έφαγον ουν από του καρπού. Και θάνατος εισέλθεν εις την γην. Σήμερον πάντες οι άνθρωποι θέλουσι γενέσθαι ως Θεοί. Ου θέλουσι ακούειν του Θεού. Πάντες οι άνθρωποι αμαρτωλοί, και πάντες οι άνθρωποι αποθνέσκουσιν. Θάνατος τους πάντας νικά. Χίστε άνθρωπος ουκ εν αμαρτωλός, Ιησούς Χριστός. Και άιποτε ο Πατέρ έστειλεν αυτόν εις την γην. Χίνα θάνατον νικέσε. Ο Ιησούς νυν εστιν και Θεός και άνθρωπος. Θεός εστιν ο Ιησούς. Άνθρωπος εστιν ο Ιησούς. Και Θεός και άνθρωπος εστιν ο Ιησούς. Πάντες οι άνθρωποι αποθνέσκουσιν, αλλά άρα δύναται ο Θεός αποθνέσκειν. Αιώνιος εστιν ο Θεός. Πώς δύναται ο Θεός αποθνέσκειν. Αλλά ο Ιησούς εστιν και Θεός και άνθρωπος. Ιδού εστι ο Ιησούς το δείπνον. Εστι έφαγεν. Ιδού ο Κύριον εστι των καρπών. Εστι ο Κύριον έφαγεν των καρπών. Εστι ο Κύριον την σάρκα. Έφαγεν ο Κύριον την σάρκα. Εστι ο λέον τον Κίνα. Έφαγεν ο λέον τον Κίνα. Εστι έφαγεν. Εστι ο Ιησούς το δείπνον.
Höimathetai metavtu estiusin. Pösöimathetaisen. His, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mathetai metatu Iesu estiusin, alla pantesisin hamartoloi. Iesus mononu kestin hamartolos. Idu, Iesus käy mathetai. Iesus töis mathetais ipen hoti. Mega theuvdete, Gregorite. Ego proseuksoma ton theon ton patera. Proseuchetai Iesus ton theon ton patera, alla ei mei, pantes hoi mathetai ka theuvduusin. Ka theuvduusin. Hei mathetai uka kuusin tu Iesu. Pantes hoi mathetai ka theuvduusin, hote proseuchetai Iesus ton theon ton patera. Meta te taufta? Anthropeitines lam vanuusin ton Iesun. Käi aguusin afton pros Pilaton. O Pilatos legioti, aara teleteme apollisai afton, stavrosai. Aara teleteme apollisai afton, stavrosai. Hei anthropei krasuusin, stavru afton. Legio Pilatos, ajete afton proston stavron. Meta te taufta? Aguusin hei anthropei ton Iesun proston stavron. O Iesus ehi stavron, ja evratheos peripatii. Ja epito stavro, apethanon ho Iesus. Anthropos kalosen ho Iesus. Uken hamartolos. Alla ho Iesus hos hamartolos, apethanon hos hamartolos. Anero nomati Josef ethetoton nekron Iesun en mnemati. Ja ekliisen tom mnema. Ekliisen. Ho Iesus nekrosen 3 hemeras. Alla te trite hemera anestek nekron. Enikesen ho Iesus ton thanaton. Uudinatai ho thanatos nikesai afton. Theos charestin ho Iesus, theos. Uudinatai ho thanatos nikesai ton theon. Ho theos ton thanaton enikesen. Euvje. Xylon estin ho stavros. Xylon. Xylon estin ho stavros. En arche, xylon tis egagen thanaton isten jen. Efagon gar hei anthropei apotu karpu tu xylu, kai etheron jenestai hos theei. Dia tu xylu hamartia kai thanatos isten jen iselthon. Nynthe xylon ti ni katon thanaton. Ethelen gar hotheos jenestai anthropos. Ho Iesus anthropos horis hamartias on, elthen prostoxylon. Dia tu xylu, dia tu faveru stavru, enikesen ho Iesus ten hamartian, kai ton thanaton. Christos